Εντάξει, δεν νομίζω πως είναι θέμα φίλου. Εννοείται πως είναι. Αφού τα κορίτσια δεν ξέρουν να κάνουν ηχητικά εφέ. Γιατί δεν το λύνουμε με ένα διαγωνισμό. Θα κάνετε και οι δύο ηχητικά εφέ και θα κρίνω εγώ ποιος είναι ο καλύτερος. Ξεκινήσουμε με σένα για να κάνεις το ελικόπτερο. Για να δούμε και σένα. Μάλιστα. Συνεχίσουμε με τη Φόρμουλα 1 περνάει. Σειρά σου τώρα όμως. Ωραία. Και ας τελειώσουμε το Καλάζνικοφ που ρίχνει σφαίρες. Πάμε πρώτος εσύ. Τώρα σειρά σου. Ο νικητής μας